Αυτός είναι ο Προμηθέας Δεσμότης, υπάλληλος στην Υφοήθηξη ΑΕ. Ο Προμηθέας γυρνά σπίτι στεναχωρημένος και κουρασμένος από τη δουλειά. Τι συνέβη άραγε και επέστρεψε έτσι? Ο Προμηθέας είναι ένας από τους πολλούς που έχουν υποστεί εργασιακή ψυχολογική κακομεταχείριση. Η εργασιακή ψυχολογική κακομεταχείριση είναι μια μορφή βίας που ασκείται στον εργαζόμενο συνήθως από ένα άτομο, π.χ. τον προϊστάμενο, ή από μια ομάδα ατόμων. Αυτός είναι ο Κάπα Μπούλης, προϊστάμενος στην Υφοήθηξη ΑΕ. Ο Κάπα Μπούλης ως προϊστάμενος έχει τη δύναμη. Φέρει τους υπαλλήλους, όπως και στον Προμηθέα, με άσχημο τρόπο. Για παράδειγμα, την Δευτέρα ο Προμηθέας άρχισε να φτάσει 10 λεπτά στο γραφείο. Είχε πολλή κίνηση. Ο Κάπα Μπούλης άρχισε να του φωνάζει τόσο έντονα που ακούστηκε σε όλη την εταιρεία. Όπως κάνει κάθε φορά άλλωστε. Τι θα γίνει με σένα, Δεσμότη? Αλλά ο Κάπα Μπούλης βρίσκει συνεχώς αφορμές για να εξευτελίζει τον Προμηθέα. Την Τρίτη ζήτησε από τον Προμηθέα να αντικαταστήσει ολόκληρο το δίκτυο της εταιρείας με ένα νέο σύστημα καλωδίωσης. Πράγμα αδύνατο να επιτευχθεί εντός τόσο λίγων ωρών. Ο Προμηθέας δεν κατάφερε να το ολοκληρώσει και έτσι εισέπραξε το χαρακτηρισμό Αχ, Χριστέ άνθρωπε. Αλλά τόση είναι η μανία του Κάπα Μπούλη με τον Προμηθέα που επιστρατεύει κάθε μέσο, μέχρι και τη σωματική ταλαιπωρία του Προμηθέα. Την Τετάρτη κάλεσε τον Προμηθέα στο γραφείο του για να του αναθέσει μία από τις γνωστές δουλειές. Τον άφησε να περιμένει όρθιο 2 ολόκληρες ώρες, γιατί μιλούσε στο κινητό, ξέροντας καλά πως ο Προμηθέας έχει πρόβλημα με τη μέση του. Επειδή όμως ο Κάπα Μπούλης διαθέτει και ένα κύρος στην εταιρεία, δεν πρέπει να φαίνεται πέτειος. Γι' αυτό το λόγο έχει βάλει δικά του άτομα, τα τσιράκια του, που καταφέρουν να κάνουν πιο δύσκολη τη ζωή του Προμηθέα. Την Πέμπτη, ο Προμηθέας έτρεχε για μια δουλειά που του είχε αναθέσει ο Κάπα Μπούλης και ξέχασε ανοιχτό το προσωπικό του λάπτοπ. Ένα από τα τσιράκια εκμεταλλεύτηκε το γεγονός και αντέγραψε τα προσωπικά του αρχεία. Την Παρασκευή, ο Προμηθέας έμαθε πως δόθηκε σε προκήρυξη μια θέση μέσα στην εταιρεία και αφού είχε τα προσόντα, έκανε τα χαρτιά του. Έδωσε τα χαρτιά του στον υπεύθυνο των αιτήσεων, αλλά δεν ήξερε πως δεν θα έφταναν ποτέ στον υπεύθυνο εργασίας, γιατί ο υπεύθυνος των αιτήσεων ήταν τσιράκι του Κάπα Μπούλη. Αποκλείεται να πάρεις τη θέση, Δεσμότη. Κάθε κίνηση του Προμηθέα στην εταιρεία υπονομεύεται με τον ένα ή τον άλλο τρόπο από τον Κάπα Μπούλη και τα τσιράκια του. Γι' αυτός ο Προμηθέας είναι ένας κινούμενος στόχος. Τι έκανε συνοπτικά ο Κάπα Μπούλης στον Προμηθέα? 1. Του φώναξε. 2. Του επιτέθηκε γλωσσικά. 3. Του προκάλεσε σωματική βλάβη. 4. Του αντέγραψε τα αρχεία. 5. Σταμάτησε την ανέλυξή του στην εταιρεία. Ο Προμηθέας αποφασίζει να πάει να συζητήσει με τον προϊστάμενό του, τον Κάπα Μπούλη, την απαράδεκτη συμπεριφορά προς το πρόσωπό του. Αποτέλεσμα, η απόλυση του Προμηθέα. Κύριε Μπούλη, δεν μου φέρεστε σωστά. Απολύεσαι. Μα είναι δυνατόν να υπάρχουν αυτά τα πράγματα? Πως είμαστε υπερβολικοί? Κι όμως είναι. Αυτά συμβαίνουν καθημερινά στο εργασιακό περιβάλλον και έχουν καταγραφεί χιλιάδες περιστατικά σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο. Αυτό που καταφέρνει τελικά ο Κάπα Μπούλης και ο κάθε Κάπα Μπούλης είναι να χάνουν τους καλύτερους υπαλλήλους τους, αφού με τη συμπεριφορά τους αποτρέπουν να δείξουν τις ικανότητές τους, και να μετατρέπεται σε ένα απόβρασμα της κοινωνίας, εισάγοντας ένα αντιπαραγωγικό μοντέλο εργασίας για τους ίδιους αλλά και την εταιρεία. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν πρέπει να ξεχνάμε την ύπαρξη των διάφορων αρμόδιων φορέων προστασίας του εργαζομένου. Αν έχω πρόβλημα στην εργασία, καταγγέλλω το γεγονός στην επιθεώρηση εργασίας. Παίρνω καθοδήγηση από συμβούλους εργασίας και απευθύνομαι στο αντίστοιχο Ευρωπαϊκό Παρατηρητήριο. Ποτέ δεν πρέπει να θυσιάζεται η προσωπική, ψυχική και σωματική ακεραιότητα στο βωμό της εργασίας, γιατί η εργασία πρέπει πάνω απ' όλα να ικανοποιεί αυτόν που την επιλέγει. Πλέον, ο Προμηθέας με μεγάλη επιτυχία βρίσκεται σε νέο εργασιακό περιβάλλον.